Hey guys, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι στο Μιλάνο, έχω έρθει για το Destroy Lonely, μάλλον για τη συναυλία του Destroy Lonely στο Μιλάνο. Έχουμε πάει ήδη στη συναυλία του στο Offenbach, έχω ανεβάσει ήδη το πρώτο μου βίντεο. Αν δεν το έχεις δει, τι κάνεις, πήγαινε δες το. Οπότε σήμερα θα σας πάρω σε μια πανέμορφη μέρα στο Μιλάνο μαζί μου. Έχει 23 βαθμούς και έχουμε κανονίσει αρκετά πραγματάκια, οπότε μείνω μέχρι το τέλος γιατί το βράδυ θα πάμε και σε αγώνα ποδοσφαίρου. Κάνε ήδη ένα subscribe, καμπανάκι, ένα comment, θα χαρώ πάρα πολύ. So let's go! Φίτσε. Είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι στο Μιλάνο. Την πρώτη φορά ήρθα όταν έγινα 20. Πριν από ένα χρόνο, γιατί είμαι 21. Γενικά δεν έχει καμία σχέση με τη Γερμανία. Ζω στη Γερμανία και σπουδάζω στη Γερμανία. Είναι πολύ πιο Ελλάδα φάση. Δηλαδή, όσοι δεν έχετε έρθει στο Μιλάνο, πρέπει να έρθετε, θα νιώσετε σαν στο σπίτι σας. Εγώ θέλω οριακά να μετακομίσω. Βασικά θα με ξέρετε και θα είστε λογικά σε αυτό το βίντεο από το TikTok. Ξεκινάω πάντα τα πιο έτσι viral με το εσύ τα άμαθες, με ξέρεις σίγουρα. Οπότε αν δεν με ξέρεις στο TikTok και σου έτυχα στο YouTube, ξαφνικά ξεκίνησα. Αλλά θα σου πω, το TikTok ήταν μετά από κάποια φάση, έβλεπα ότι τα vlogs και όλα αυτά που έβγαζα από συναυλίες δεν γινόταν τόσο appreciated όσο θα ήθελα. Οπότε είπα γιατί όχι, να τα κάνω YouTube, γιατί εκεί το κοινό είναι λίγο πιο συγκεκριμένο, ρε παιδί μου, και ξέρεις τι περιμένεις από τον άλλον. Αυτό το content γενικά θα επικεντρώνομαι, γιατί τα vlogs στο TikTok δυστυχώς δεν πάνε όσο θα ήθελα να πηγαίνουν. Οπότε ναι, είμαστε τώρα εδώ. Πάμε να φάμε σε μια πιτσαρία έτσι. Ζεσθενόμαστε, έχουμε σκάσει, ωριακά πάμε για μπάνιο. Να το πούμε στο φαΐ, ναι, στο φαΐ. Α, το πρωινό μας, έτσι, το πρωινό μας. Δεν έχουμε φάει τίποτα άλλο, θα πάμε πίτσα με μπουράτα και πεθαίνω, δεν μπορώ. Εν τω μεταξύ, για τη συναυλία περιμένουμε άλλα δύο παιδιά από Ελλάδα που τα είχαμε γνωρίσει στο Rolling Loud. Σκεφτείτε, γνωρίσαμε πόσα παιδιά στο Rolling Loud, με δύο παιδιά έχουμε, βασικά αρκετά παιδιά έχουμε κρατήσει ακόμα επαφές. Αλλά πηγαίνουμε ακόμα στις συναυλίες έτσι μαζί και τα παιδιά που πήγαμε στο Offenbach μαζί, πάλι από το Rolling Loud ήταν. Γενικά είναι πολύ ωραία φάση και φέτος, δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά το Rolling Loud ακυρώθηκε. Sad, αλλά το περιμέναμε. Είχα Beach Please φέτος, αλλά και αυτοί προσπαθούν να πουλήσουν καημένοι. Δεν ξέρω, πολύ περίεργα τα πράγματα φέτος. Εδώ θα φάμε. Ναι. Εδώ θα φάμε. Πρώτος πελάτης. Ορκίζομαι, όλοι μας περιμένουμε στην πόρτα, δεν ξέρω το είδα. Παραγγείλαμε starters. Φαίνονται πολύ, καταρχήν αυτό είναι το μενού τους και μας βοήθησαν και μας λένε εδώ μετάφραση, αλλά είμαι Ιταλίδα, δεν το ξέρουν. Όπου πηγαίνουμε, παίρνουμε μπουράτα. Δεν μπορώ να κάτσω ένα εστιατόριο και να μην φάω μπουράτα με το κουτάλι. Αυτά πεινάω. Παιδιά, έχω ερωτευτεί με το Μιλάνο και με τους ανθρώπους εδώ πέρα. Μπαίνεις, σου λένε buongiorno, απαντάς buongiorno. Μπαίνεις, φεύγεις, σου λένε ciao ragazzi. Αυτά. Έχω μάθει Ιταλικά λίγο, έτσι. Δουλεύω και στο εστιατόριο, σε ένα Ιταλικό εστιατόριο. Ένας θέλος με κάνει Ιταλικό, αλλά τέλος πάντων, στη Γερμανία. Οπότε έτσι λίγο αγαπάμε Ιταλούς. Έτσι, αγαπάμε Ιταλία. Δείτε και το μενού, αυτές είναι οι τιμές. Παιδιά, τέτοιες τιμές πραγματικά δεν τις βρίσκεις πουθενά, έτσι. Έχω συνηθίσει στη Γερμανία μια πίτσα μαργαρίτα να κάνει 13 ευρώ και να είναι normal. Θα φάμε το. Buongiorno. Είμαστε στην Ιταλία. Όλα είναι ωραία. Γιατί το ψωμί είναι homemade. Είναι homemade και έχει full ελαιόλαδο και το νιώθεις το ελαιόλαδο. Αν φάτε. Λοιπόν, ήρθε και το δεύτερο starter. Αυτό είναι ζύμη πίτσας, τηγανισμένη και από πάνω μορταδέλα και τυρί. Τυρί είναι αυτό. Τυράκι.
Πανόχημο. Η ζύμη μου θυμίζει γλυκομάδες, αλλά όχι γλυκούς. Φαίνεται σαν λουκουμάς. Είναι ακριβώς το ίδιο. Ήρθανε και οι πίτσες. Αυτή είναι με, πώς το λένε στα ελληνικά? Τρούφα όντως. Και αυτό είναι κλασική μοτσαρέλα, μορταδέλα, φυστικό τέτοιο. Κρέμα. Χωριάτικο λουκάνικο, ρε. Όντως. Ξυλόφωνος, μου είπε ο σεφ απέναντί μου. Αρχίζω και σκάω. Αυτό είναι η τρούφα. Δεν έχετε ξαναδοκιμάσει τέτοια πίτσα, αλήθεια. Πραγματικά είναι απερίγραπτη. Απεριέγραπτο. Η πίτσα είναι απεριέγραπτη. Δεν μπορώ να την περιγράψω τέλος πάντων. Φάγαμε. Ωραία. Λοιπόν, σου βάζω ένα legit 9 στα 10. Είναι πολύ ωραίο μαγαζάκι. Σίγουρα θα πρέπει να το επισκεφτείτε όταν είστε εδώ. Αυτά. Πάμε να φάμε γλυκό τώρα. Βασικά πάμε να κάνουμε μια βόλτα στα μαγαζιά, να δούμε έτσι λίγο, να πούμε να... Μήπως θέλουμε να ψωνίσουμε κάτι, ρε παιδί μου, εγώ δεν θέλω. Άμα έρθει, λοιπόν, αυτό. Και να ξεφουσκώσουμε, να φάμε, να κάτσουμε και για εσπρεσάκι και τα λοιπά, γιατί δεν έχουμε πει καφέ ακόμα, οπότε let's go, πάμε στα μαγαζάκια. Δεν ξέρω που είμαστε, αλλά είμαστε κάπου που... Δεν ξέρω αν έχετε πάει στο Βερολίνο, σαν αυτό μου φαίνεται εμένα. Όλα τα ίδια. Επίσης, fun fact, είμαι όντως αγιογράφητη. Τώρα περπατάμε, μπας και πέσει λίγο, γιατί με σταμάτησε στον δρόμο, μου λέει έγκυος. Ήρθαμε στο κέντρο, φτάσαμε στο κέντρο. Αυτό είναι το κέντρο του Μιλάνου. Σαλίνστορ. Μπήκαμε πριν στο Ρικόν, δεν είχε τίποτα. Ναι, δεν είχε τίποτα. Α, εδώ είναι η rich περιοχή. Όλο το κέντρο είναι rich περιοχή. Όλο το κέντρο είναι rich περιοχή. Κοιτούσαν έτσι. Κοιτάς έτσι, ρε. Σταμάτησε μια γυναίκα στον δρόμο τέτοιο, ρε. Και ήταν με τον παστούρι της. Δεν κατάλαβα τι έλεγε. Αλλά σε κάποια φάση της έδωσε σημασία και ήταν έτσι. No es gigando. Στα ιταλικά. Δεν ξέρω τι σημαίνει, αλλά κατάλαβα τι σημαίνει. Αλλά παιδιά έχουν σηκωστεί όλοι. Δεν έχω ξέρω τι τέτοια μεγάλα πίτσα. Αρχιτεκτονική έχει η πόλη. Ναι, έχει ωραία. Επίσης κάνει... Ξέρεις τι μου λείπει? Μου λείπει ένα πεζοδρόμιο. Γιατί τι είναι αυτό, δεν χωράω. Και εδώ είναι το Duomo, το οποίο σίγουρα θα το έχετε δει σε vlogs και το δρόμο εκεί μέσα, το γκαλερία με τα διάσημα πολυτελή brands. So, δεν θα σας το δείξω. Καλά, έχει και πάρα πολύ κόσμο, έτσι. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Κάτσαμε, ήπιαμε ένα μπερόλ. Και τώρα πάμε σε 2-3 κονό shops και μετά θα πρέπει να γυρίσουμε στο δωμάτιο να πάρουμε μπουφάν, να πάμε στο στάδιο, γιατί παίζει, ποιος παίζει? Μίλαν με τη Φιωρεντίνα, you guys. Και ναι, θα μου είναι πολύ ενδιαφέρον να δω έτσι λίγο έξω από τη Γερμανία και έξω από τους Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, το ένα το άλλο. Να δω έτσι δύο άλλες ομάδες να παίζουν. Πάρουμε το Mickey Mouse. Είναι κάνω Mickey Mouse. Παιδιά, η πίτσα εδώ. Δείτε πόσο ωραία είναι. Θα το δείτε από εδώ. Είσαι εδώ. Θέα. Φαγητό, Φαγητό. θάλασσα. Άνθρωπο. Τι ακραίο. Ένα καθημερινό παπούτσι, αυτό είναι τι πρέπει. Να ξέρετε. Απλά ψάχνω αριθμό τώρα, ψάχνω πάλι. Ωραίο store. Πολύ ωραίο σόρ. Έχει και 38,5. 38,5. Έχουμε ένα εσπρέσο. Δεν μπορώ άλλο.
Μήπως θα πούμε να βάλει ένα παγάκι μέσα. Λες, θα μας βάλει, θα μας κορδέψει. Άμα έχει θα μας βάλει λογικά. Ήταν πολύ δύσκολο ο εσπρέσος, ο εσπρεσάκι. Ήταν ένας πατρός είχε ένα λεπτό ένα εσπρέσο και έφυγε. Εμείς. Για κάνε τέστες. O la tua carta universitaria in cassa per ricevere uno sconto giudicato a te. Potrai acquistare l'abbonamento da Yes Caffè a soli 8 euro. Yes Caffè Napoli, il nostro espresso sarà la tua 1,5 ευρώ. Πάει έτσι με τα κουτί. Έχουμε έρθει σε ένα designer outlet. Πραγματικά εδώ μέσα χάνεσαι, ωριακά. Είναι τεράστιο. Έχω βρει τα μπαλινσιάκα boots που είναι μέχρι εδώ, αυτά τα τακούνια, τα κλασικά, 700 ευρώ. Τρελό. Τρελό. Ορίστε. Δείτε, αυτό κάνει 400 ευρώ. Είναι μικρό. Είχε πραγματικά πάρα πολλά πράγματα. Είχε 2 ρόφους και χρειαζόταν τουλάχιστον 3 ώρες να το ψάξω όλο. Οπότε απλά τα είδαμε έτσι. Δεν έχουμε χρόνο, πρέπει να πούμε. Κάπου μπήκαμε, λάθος νομίζω. Βέβαια είναι πολύ ωραίο εδώ που ήρθα, δεν ξέρω που είμαι, αλλά ήρθα κάπου. Πολύ έτσι Ibiza vibes. Λοιπόν, πήγαμε στο ξενοδοχείο, αλλάξαμε, κάναμε μπάνια στα γρήγορα και τώρα είμαστε στο μετρό και πάμε αργοπορημένοι λογικά στο γήπεδο, αλλά δεν πειράζει, θα φτάσουμε. Φτάσαμε, είναι και 27 και 45 ξεκινάει ο αγώνας, γι' αυτό λίγο είμαστε λίγο έτσι. Είναι η δεύτερη φορά που πάω γήπεδο. Είχα πάει μία στο Φράιμπουργκ, για να δω τον Ολυμπιακό και φάγαμε 5 γκολ. Αλλά τώρα είμαι εδώ, δεν είμαι με καμία ομάδα, βασικά περισσότερο με το Μιλάνο προφανώς. Ελπίζω να δω έτσι καλό ποδόσφαιρο, γιατί γενικά βλέπω και στο σπίτι κάθομαι και βλέπω ό,τι ποδόσφαιρο υπάρχει. Τι ωραία ρε παιδί μου. Θα πάρουμε και θα πιούμε. Όπα την είναι. Όπα την είναι. Με χτυπάει λίγο το καινούργιο το παπούτσι. Όχι, αλήθεια με χτυπάει. Ποιο είμαστε εν τέλει? Το Μιλάνο δεν είμαστε. Βλέπουμε ποδόσφαιρο. Καμέτερα, δεν ξέρω πώς καλιά να παίρνουμε, πώς καλιά να παίρνουμε. Δεν ξέρω. Είναι πραγματικά τεράστιο το γήπεδο. Λοιπόν, La sfida tra il Milan e il Valevole per la 41esima giornata di Live è presentato Match Sponsor arbitrano l'incontro 29 YouTube con il numero 80 Yunus con il numero 11 con il numero 14 Tejani con il numero 10 Είμαι πολύ περίεργη
Εγώ τώρα είμαι με τη Μίλαν. Τους έπαιξαν πολύ καλά. Δεν κατάλαβα πότε πήγε το δεύτερο, έτσι. Τζάμπα ήρθε. Τι έχασε ρε! Τι έκανε? Αφού κοιμούνται ρε, δεν τρέχουνε, τρέξτε. Αυτόν λέει. Αυτόν βρίζει ο μπρο. Γνώμη πρώτο ημίχρονο. Μόλις τελείωσε το ημίχρονο, παιδιά, δεν το περίμενα. Νομίζω η ομάδα που έβαλε τώρα 2 γκολ, λένε... Φιωρεντίνα. Με τον Ολυμπιακό δεν παίζαμε. Δεν τους νικήσαμε. Πώς γίνεται εδώ να βάζουν γκολάρες, γιατί γκολάρες ήταν εκείνοι. Και 3 πάνω, την μία την ακύρωσαν που ήταν offside. Κάτι έτσι. Αλλά σοκαριστικό. Από μία δεν ήταν πολλά. Κάτσε, θα πάνε εδώ οι πόντες να πιούν μπύρες τώρα. Παίρνουν πόντες, μαλακά, μου πήγα μπύρες. Τέλος πάντων, ανυπομονώ να δω το δεύτερο ημίχρονο, γιατί από την πλευρά που είμαι από τη Φιωρεντίνα λογικά θα δω γκολ, γιατί από το Μιλάνο δεν νομίζω να ξεράσει γκολ. Πήραμε κάτι να φάμε και ξεκινήσαμε. Πώς θα τελειώσει? Δύσκολο. Νομίζω 3-1 για Φιωρεντίνα. Εγώ λέω 3-3. Μπρο, κατευθείαν πήγα να βάλουν γκολ. Ήτανε για όλη τη μάνα την γκολ. Ψήνεται.
Τελευταίο λεπτό. Αλλά νομίζω είναι offside. Το είδα εγώ. Λοιπόν, φύγαμε 5 λεπτά, πιο νωρίς έδωσε καθυστερήσει 5 λεπτά για να προλάβουμε το Μπούγιο. Είναι 2-2 ακόμα. Έβαλαν τρίτο, το ακύρωσαν. Αυτά, έδωσα 5 λεπτά καθυστερήσει. Μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι γενικά. Δεν έχω ξανακαθίσει τόσο κάτω. Μπήκανε 4 γκολ, 2 και 2. Και θέλω να υπάρξει νικητής σε αυτό το παιχνίδι κάπως. Αυτά θα το δούμε μετά στο τέλος του βίντεο. Φεύγουμε τώρα, φεύγουμε. Hello guys, είναι η επόμενη μέρα, σήμερα είναι η συναυλία. Τα παιδιά εν τέλει χθες μείνανε στο ξενοδοχείο. Εμείς συνεχίσαμε, καθίσαμε κάπου, ήπιαμε κάτι, έχω λαχανιάσει. Καθίσαμε, ήπιαμε τα κρασάκια μας, γυρίσαμε κάποια στιγμή στο ξενοδοχείο και σήμερα το πρωί ανακαλύψαμε ότι τα παιδιά έχουν κλείσει άλλο ξενοδοχείο. Έχουμε κλείσει ίδιο όνομα ξενοδοχείου, αλλά διαφορετικά ξενοδοχεία. Οπότε δεν βρεθήκαμε ακόμα τα παιδιά. Πάμε όμως να τα βρούμε. Αλλά θα κάνουμε μια στάση στα viral croissant. Νομίζω από την άλλη ήταν, περίμενε. Ανάτο. Άρωμα Ναπολιτάνο λέγεται. Αν το πατήσετε στο TikTok θα το δείτε. Ναι, οπότε πάμε να το κάνουμε ένα try για να δούμε αν αξίζει. Και θα σας πω τη γνώμη μου πάνω σε αυτό σε λίγο. Πες μου ότι αυτή είναι η ουρά. Σοκ. Τι θα φάω? Λοιπόν, πήραμε ένα πιστάτσιο, το πράσινο και ένα chocolates. Και ένα μπόουβο. Και κάνανε 8 ευρώ. 8,5. Τι σαν, ξεχάσαμε να πάρουμε χαρτί. Και σε λίγο πρέπει να φάω αυτό. Oh no. Blaze. Και? Ακραίο. Ναι. Νόστιμο, όχι κάτι ιδιαίτερο εδώ. Δεν καταλαβαίνω το viral. Έχει μαραθώνιο. Wow. Άλλοι κάνουν μαραθώνιο και άλλοι τρώνε κρουασάν με σοκολάτα και σκοπούτρι. Είμαστε στο Destroy Lonely, πρώτη σειρά, you guys. Τρολάραμε άσχημα. Θα σας πω πως κατέληξα πρώτη σειρά. My Rangers came to fucking race tonight. If you're scared, back the fuck up. If you're tired, back the fuck up. Cause my Rangers came to fucking race. My Rangers came to fucking race. What?
Sunshine nights on my own head. All my niggas in here, that's when these young niggas step in my little league. Cause here's the right answer, man. Yeah. The right direction. Take me further than parade. But all the niggas that's playing these young niggas shit. Let me sit through it. This is the fucking future. We still fucking going. We're not fucking going. Let's go. Step up to the beats on fire. Babies are here, again. Red Kings, I got lucky flights. Nigga, yes, she got good. I think I do not like it. Λοιπόν, είμαι σπίτι μου στη Γερμανία. Παρατήρησα ότι μετά τα κρουασάν δεν είδατε πολλά πράγματα. Η αλήθεια είναι όμως ότι δεν κάνουμε και πάρα πολλά πράγματα. Απλά βρήκαμε τα παιδιά. Κάτσαμε, κάναμε 2 βόλτες γύρω-γύρω και πήγαμε κατευθείαν στην ουρά. Χαίρομαι πάρα πολύ που είδατε και μείνατε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να το χαρήκατε όσο το χάρηκα κι εγώ. Και ναι, αυτά. Ένα like, ένα subscribe. Θα χαρώ πάρα πολύ να μου γράψετε και ένα comment. Επίσης, θέλετε να κάνω ένα get to know me or something. Αν ναι, γράψτε μου ερωτήσεις που θέλετε να απαντήσω, γιατί προφανώς δεν με ξέρετε. Και στο TikTok αυτό που κάνω είναι για άλλους, όχι για μένα. Οπότε, αυτά. Φιλάκια, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.